Λοιπόν, τώρα θα δώσουμε ένα μήνυμα προς τις μαμάδες των αγοριών. Και είναι πολύ σημαντικό μήνυμα. Γιατί όλες οι γυναίκες βιώνουμε τα αποτελέσματα των μαμάδων μέσα από τους συντρόφους μας και στην Ελλάδα είναι ίσως ακόμη πιο δύσκολα τα πράγματα και πολλές φορές η συμπεριφορά τους και το πώς έχουν μεγαλώσει τα βλαστάρια τους τα αγόρια δεν μας βοηθάει καθόλου. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί κυρίως στην ελληνική κοινωνία, είναι μεσογειακή κοινωνία, έχει μάθει η μητέρα να είναι αρκετά προσκολλημένη στο αγόρι. Ας το πούμε και λίγο ως ειδιπόδιο σύμπλεγμα, το οποίο ως την εφηβεία του, την ενηλικίωσή του, θα περάσει κάποιον γολογοθά, γιατί θα υπάρχει μια προσκόλληση της μητέρας προς το αγόρι και αναγκαστικά του αγοριού προς τη μητέρα. Όσο ομαλότερα το περάσει όλο αυτό, τόσο πιο όμορφες και αγαπησιάρικες σχέσεις μπορεί να δημιουργήσει, με πολύ όμορφη ανταλλαγή και κατανόηση της συντρόφου του. Τι γίνεται όμως, οι περισσότεροι άνδρες δεν έχουν περάσει από αυτά τα στάδια και αισθάνονται το περισσότερο καιρό ότι καταπιέζονται. Δεν αισθάνονται όμορφα. Μετά από λίγο καιρό σταματάνε να δίνουνε. Τι να δίνουνε, να δίνουνε προσοχή, να δείχνουνε κατανόηση, να δείχνουνε το ενδιαφέρον όπως στην αρχή κτλ. Είναι τα κατάλοιπα του μεγαλώματος των αγορομανάδων και τα οποία τα τραβάνε οι καημένες, οι κοπέλες. Για μένα όλες είναι κοπέλες, όσο χρονών και να πάνε, είναι κοπέλες. Και τα τραβάνε από μικρές μέχρι πιο ψηλές. Όμως αυτό δημιουργεί συνέχεια κενά στις σχέσεις. Και οι γυναίκες με την πάροδο του χρόνου, όσο παραμένουν σε μία σχέση, χαλιούνται. Γεμίζουν μίσος. Καλά ακούσατε, μίσος. Και αυτό το βλέπουμε στον φθόνο που βγαίνει προς το περιβάλλον τους. Ζηλεύουν πολύ εύκολα, γκρινιάζουν πολύ εύκολα, φθονούν πολύ εύκολα και αισθάνονται μειονεκτικά. Γιατί ο άνδρας, το αγόρι που έχει πλέον ψηλώσει, συνεχίζει να συμπεριφέρεται σαν να συνυπάρχει μετά με τη μητέρα του. Αυτό είναι ένα μεγάλο κενό και πλήγωμα για την καρδιά μιας κοπέλας, γυναίκας αν θέλετε πείτε το, το οποίο δεν μπορεί να την κάνει να αισθανθεί όμορφα στη συνέχεια. Οι πιο πολλές έχουν μάθει να υπομένουν καταστάσεις και να ανέχονται καταστάσεις. Όμως αυτό διονύζει τα ίδια προβλήματα. Να μην μπορούν να χτιστούν όμορφες σχέσεις, αγαπησιάρικες, δοτικές, παιχνιδιάρικες και να χαρούν και τα δύο φύλλα εξίσου πανέμορφα. Οι μαμάδες των γυναικών από τις κοπέλες είναι πιο... Σμιλεύουν διαφορετικά το περιβάλλον της κοπέλας, την ψυχολογία της κοπέλας. Βέβαια, την αγχώνουν αρκετά και αρχίζει να νιώθει ότι μειονεκτεί από την εφηβεία της. Μέγα λάθος. Και δημιουργεί ίδια προβλήματα στον εαυτό της από τη δική της ανασφάλεια, δυστυχώς. Οι αγορομανάδες, όσο μετά στη συνέχεια έχουν μία αντίθεση με την νύφη, η οποία στην αρχή ο σύντροφος, ο άντρας της κοπέλας, το αγόρι δεν κατανοεί, δεν αντιλαμβάνεται, δεν το πιάνει στον αέρα. Και δυστυχώς η κοπέλα μπαίνει σε πολύ άσχημο κλίμα και εγκλωβίζεται από την ίδια της την ψυχολογία. Μη κατανόηση από την μέλουσα πεθερά, μη κατανόηση από τον σύντροφο, από τη σχέση της, το μελλοντικό της σύζυγο κτλ. Δυστυχώς το 80% των σχέσεων θα πω περίπου είναι έτσι και όταν το βλέπω στα πρόσωπα βλέπω αγωνία, απόγνωση, φθόνο, θυμός που δεν φαίνεται μέσα από τις κρυφές πράξεις και
Δυστυχώς βλέπω λίγη ευτυχία. Και ξέρετε, αν αυτό υπερισχύει το ποσοστό, την ίδια αντανάκλαση κάνει και στους γύρω και σαν παραδείγματα, ακόμη και σαν ολοκληρωμένο κράτος. Δείχνει ένα κράτος με μίσος, φθόνο, όχι γερές βάσεις, που νιώθει ανασφάλεια και δεν μπορεί να ορθοποδήσει όμορφα. Το ίδιο είναι και η γυναίκα, που είναι ο βασικός λίθος της κοινωνίας. Μία δυνατή γυναίκα, μία ευτυχισμένη γυναίκα, μία γυναίκα που χαμογελάει, μία γυναίκα που φαίνεται ότι λάμπει από την αγάπη του συντρόφου, της συζύγου, σχέσης, ό,τι θέλετε πείτε. Φαίνεται η λάμψη της, μεταδίδεται, τα παιδιά της είναι δυνατά, ευτυχισμένα, χαρούμενα, φαίνονται σε όλα. Γι' αυτό ίσως ήρθε πλέον, έχει παρατραβήξει η κατάσταση με το άγχος που περνάει κάθε μαμά για να μεγαλώσει ένα αγόρι. Γιατί αυτό το άγχος της ξεκινάει από τότε που γεννιέται. Είναι σαν να της μεταφέρει στον αέρα κύματα σοκ και να της λέει, ξέρεις, τώρα από τη μία σε στηρίζω στην κοινωνία γιατί με έχεις φτιάξει, από την άλλη όμως είμαι ό,τι πρέπει για να σε αγχώσω. Και ξεκινάει και το δικό της μονοπάτι, που δυστυχώς μετά δίνει πολύ σημασία εκεί και παραμελεί τον σύζυγό της, σύντροφο, μέγα λάθος. Τα παιδιά πάντα φεύγουν, ο σύντροφος σύζυγος μένει και είναι εκεί. Ισχύει και για τα δύο φύλλα και μεγαλώνοντας παιδιά να πατάνε στα πόδια τους με υγιείς αντιδράσεις, βέβαια μπορεί να είναι και λίγο ζωηρά, αλλά μετά θα έχουν προσωπικότητα και μπορούν να αντιλαμβάνονται το πώς χρειάζεται να συμπεριφέρονται στους άλλους, να δημιουργούν όμορφα πράγματα μέσα από την ίδια υγεία αυτοπεποίθηση που έχουν εκείνα. Οπότε, για να μην μπλοκάρει η μαμά το αγόρι και το αγόρι τη μαμά, γνωρίζοντας η μαμά, η μάμη, μάνα, πώς ξεκινάει να τη ζορίζει ένα αγόρι, ας το αφήσει να εξελίσσεται, αλλά εκείνη να είναι πάντα συνδεδεμένη με τον σύζυγο σύντροφό της. Έτσι θα μπορέσει να κρατήσει καλά την δική της ψυχολογία, να μην αγχωθεί μέσα από το κλίμα της αγορομάνας, να μην δημιουργηθεί ένα ειδηπόδιο σύμπλεγμα που αναγκαστικά θα το περάσει και θα είναι δύσκολο, να είναι όσο πιο ήρεμο γίνεται και μετά αυτό το αγόρι να μπορείς να βγεις στην κοινωνία φτιάχνοντας με αυτοπεποίθηση, πολύ ωραία ασφάλεια σε σχέση με τον εαυτό του, φτιάχνοντας πολύ ωραία πράγματα. Έτσι μοιράζουμε στην κοινωνία άτομα, μελλοντικά άτομα με όμορφη ψυχολογία και κατ' επέκταση με όμορφες σχέσεις. Τι καταπληκτικό, φανταστείτε τι θαύματα μπορεί να κάνει όλο αυτό. Μόνο και μόνο η αλλαγή μέσα από το κάθε σπίτι. Πανέμορφα πράγματα. Και θεωρώ ότι οι γυναίκες είναι πανέξυπνες, έχουν πανέμορφη δύναμη, έχουν πανέμορφες προσωπικότητες, απλά κουράζουν λάθος τον εαυτό τους. Και βλέπουμε τους άνδρες πολλές φορές να είναι χαλαροί και η γυναίκα να είναι πιεσμένη από τις ίδιες σκέψεις. Χρειάζεται να χαλαρώσει, να απολαύσει τη σχέση με τον σύντροφό της, σύζυγό της, σαν να έχει σχέση. Και τα παιδιά πάντα θα υπάρχουν εκεί, απλά θα μεγαλώσουν, αλλά θα μεγαλώσουν με αυτοπεποίθηση, με αγάπη τις ώρες που χρειάζεται και χωρίς να είναι καλυμμένα από τους γονείς. Αυτό ισχύει και για τα κορίτσια και για τα αγόρια. Άλλη στιγμή θα μιλήσουμε για τα κορίτσια. Λοιπόν, να έχετε λίγο σκέψη πάνω σε αυτό το θέμα, να το σκεφτείτε με τη δική σας καρδιά και να δείτε πώς μπορείτε εσείς να το κουμαντάρετε, να το εξελίξετε, να το προωθήσετε παρακάτω. Να είστε καλά. Γεια σας.